Κύριε Μάκη. Κύριε Μάκη. Σου είπα παράτα με. Παιδάκι μου, προχώρα! Σου λέω. Δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Σήμερα θα τελειώσουμε αυτή την ιστορία. Διονύση, πάρε το Μάκη τώρα να έρθει εδώ να τα συζητήσουμε. Εδώ είναι ο Μάκης. Πού είναι? Στην τουαλέτα και έχει ξηραφάκια εκεί μέσα. Να ξυριστεί, γιατί έχει ραντεβού. Ποια είναι αυτή? Η Βίκη! Η Βίκη είναι αυτή. Ναι, έχει ραντεβού ο Μάκης. Με ένα ψηλό τύπο. Με μαύρο κουστούμι, μαύρο καπέλο και μαύρη μπέρτα. Ποιος είναι αυτός ο τύπος? Ο Χάρος είναι. Ποιος να είναι? Θέλει να σκοτωθεί για σένα. Κακούργα. Κακούργα! Εγώ είμαι κακούργα! Εγώ είμαι κακούργα! Που ήρθε στον δικηγόρο και ήταν σαν την καλή χαρά! Σ' αγαπάει ο Χριστιανός και τώρα δεν απενάρει για σένα. Ναι βρε Βίκη μου, σ' αγαπάει. Δεν ξέρουμε αν θα το προλάβουμε. Μάκη μου! Μάκη μου! Αγάπη μου! Έπιασε, εντάξει. Αγάπη μου, είσαι καλά! Είσαι καλά, μην κάνεις καμιά τρέλα και πώς αγαπάω, Μάκη μου! Μάκη μου, είναι η Βικούλα σου, είναι η γατούλα σου, άνοιξέ μου! Γιατί δεν μου μιλάς, δεν μου μιλάει! Απάντησέ μου, Μάκη μου! Διονύση, να σπάσουμε την πόρτα! Φύγε, φύγε! Να τις σπάσω εγώ, τις πάω! 1, 2, 3! Ζουζούνι μου, ζουζούνι μου! Αρκουδίνι μου, είσαι καλά! Διονύση μου, είσαι καλά. Με πρόλαβε το αρκουδίνι και άρχισε. Δεν είμαι καθόλου καλά χωρίς εσένα. Είμαι ένας φτωχός και μόνος καουμπόι. Αχ, αρκούδο μου, πάμε σπιτάκι μας, αρκούδο μου! Πάμε ψιψινά. Αχ, αγάπη μου, και τώρα που το σκέφτομαι και το εξοχικό, δεν είναι κακή ιδέα.